καλώς ήρθατε στο επόμενο βίντεο Minecraft. Τι έγινε, πού είμαι, γιατί είμαι μέσα? Γιατί ήμουνα μέσα? Στο προηγούμενο επεισόδιο δεν είχα πέσει μέσα, το είχατε δει και εσείς ήδη. Δεν ξέρω τι παίχτηκε. Περιμένετε, θα συνεχίσουμε σε λίγο, μην ανησυχείτε. Οκ, επιστρέψαμε, we're back. Δεν ξέρω τι παίχτηκε και βρέθηκα εκεί μέσα. Βασικά, περιμένετε να κάνω κάτι και θα επιστρέψω. Έλα το. Οκ, ξανεπιστρέψαμε. Ήρθα πάλι εδώ. Γιατί είμαι creative. Ναι, γιατί ήρθαμε creative, γι' αυτό είμαι creative. Εντάξει παιδιά, το παραδέχομαι, αλλά όπως ήταν έτσι στημένο η φάση, τι γίνεται να... Ήταν να πέσω. Οκ, να το ξαναπάμε λίγο. Survival. Συγγνώμη που γίνονται όλα αυτά στο βίντεο. Back to game. Και τώρα που είμαστε full λαγκαρισμένοι, πάμε να πάρουμε τα πράγματά μας. Πιστεύω είμαστε τελείως ασφαλείς γιατί είναι μέρα. Τι έλεγα? Κάτι έλεγα για ασφαλείς. Πού είναι τα τότσις? Συνέχισα, έχει φαΐ. Τότσις. Και άλλο φαΐ, λίγο iron. Μπορούμε να κάνουμε και τόξο, καλά ναι αυτά. Να βάλω τόρτσις γιατί τη νύχτα θα γίνεται χαμός. Δες το, μπράβο. Και τώρα που το έχουμε κάνει όλα, πάμε πάλι πίσω. Τον έχω αυτόν τον κόπο για το τίποτα. Τέλος πάντων. Θα βάλω του dirt. Θα ανοίξω από εδώ να βγω. Ανέβηκα. Το καλό. Και μην πείτε την είδα την αράχνη μου. Την αράχνη. Πάντως κοίτα που σπονάραμε σε νησί. Κάτσε να δω πού πάει ο... Καλά, είναι πολύ βαθιά ρε. Είναι πολύ βαθιά. Κοίτα κατάσταση, θα κάνω ολόκληρη σειρά Minecraft σε 2 νησιά. 2 ή 3, περίμενε. Κοίτα κατάσταση. Κατάσταση να σπονάρει άνθρωπο. Το λέει καλίτσα. Έχεις πει. Πού είναι μωρέ? Κοίτα εδώ ρε φίλε. Κοίτα εδώ. Πάω πάλι απέναντι. Θα μπορούσα να μου πείτε να το κόψω. Αλλά δεν βαριέσαι. Βασικά, όχι, δεν θα το κόψω. Έχει και σκελετό εκεί πέρα, θα στρίψουμε αναγκαστικά.
Έβαλα και εδώ πέρα ένα ντέρ, δεν ξέρω γιατί. Οπ, σπηλιά. Iron. Πολύ μεγαλύτερη. Αλλιώς θα ουλιάξω. Το έχω βάλει. Αυτή η σπηλιά ήταν το τόρτσι μου. Και να φύγω. Καρατζούφιες είναι αυτές τις σπηλιές. Πρώτη φορά βλέπω τόσο τζούφιες σπηλιά. Και τώρα ακούτε ένα μπουμ μπουμ μπουμ. Εδώ είναι το spawner που έκανε τόση δουλειά. Εδώ πέρα δεν πήγα να εξερευνήσω τη δίπλα σπηλιά με φροδάκας. Για να μπούμε. Αν θυμάμαι το που μπαίνεις έχει iron. Φώτισε. Από εκείνη ίσως. Και κάτω από το κόλλ βρήκαμε και άλλο iron. Πολύ καλά. Βρίσκουμε iron ίσια για την επιβίωσή μου. Θα το πάρουμε βέβαια και αυτό, φυσικά δεν αφήνει με τίποτα πίσω. Να κάνουμε λίγα τούτσις. Θα τα κάνουμε ό,τι coal βρήκαμε, θα το κάνουμε torch. Ναι, ό,τι βρήκαμε το κάνα torch. Καλά, τζούφια σπηλιά, και αυτή. Γιατί τι θέμα έχει το Minecraft με τις τζούφιες σπηλιές. Εντάξει, έχει αέρον κι άλλο. Δεν το είδα. Αλλά είναι πολύ μικρές ρε φίλε. Μάλλον θα το κλείσω σε λίγο να σας πω την αλήθεια. Μέχρι να ψάξω να βρω μόνο μια άλλη σπηλιά. Ωραία φίλε, που έπεσε και μέσα. Όχι, δεν έχει νερό. Πάω από εδώ. Τι πάει και τηλέφωνο, οπότε γεια σας.